ευθεία μέχρι το... Τώρα πάμε. Λοιπόν, η ώρα είναι 3:30. Ο Βασίλης υποστηρίζει ότι είναι καλά. Θα επιχειρήσει να περπατήσει με κλειστά μάτια σε αυτή τη γραμμή με καλά και με απλωτά χέρια. και με απλωτά χέρια. Έτσι και το καταφέρει. Κουτσό. Κουτσό δεν ξέρει ποιος θα το κάνει. Έλα, πάμε. Έλα, μπουκάλι ουίσκι. Μπουκάλι ουίσκι, έλα. Έλα ρε. Είναι ματιά. Άστε έφυγε. Συγγνώμη, για να πούμε την αλήθεια δεν έφυγε. Πάτησε λίγο τη γραμμή. Την πάτησε φίλε, άμα την πάτησε. Δεν έχεις μπουκάλι ουίσκι σήμερα, αύριο. Υποστηρίζω Βασίλη, απλά πάτησε τη γραμμή. Είναι φίλος σου, δεν τα λες αυτά, άντε. Και εσύ φίλοι μου είστε. Όταν γαμιέται κουνιέται, πες το.